Λοιπόν, θέμα του επεισοδίου. Comeback Albums. Ένα επεισόδιο της σειράς Records That Changed My Life, αλλά με rankings στα κατά τη γνώμη μου καλύτερα comeback albums συγκροτημάτων της ευρύτερης rock σκηνής. Τώρα, τι ορίζω ως comeback album? Είναι albums συγκροτημάτων που είχαν διαλυθεί από πολύ λίγους μήνες έως 20 ετία και βάλε, έβγαλαν καινούριο δίσκο και μάλιστα πάρα πολύ καλό, οπότε κατά τη διάρκεια της παρουσίασης δεν θα επαναλαμβάνω κοσμητικά επίθετα του στυλ καταπληκτικό comeback album, φανταστικό comeback album ή ότι μου αρέσει πάρα πολύ ή ότι το λατρεύω και όλα αυτά τα τετριμένα, γιατί όλα τα albums που θα σου παρουσιάσω θα έχουν αυτές τις ιδιότητες. Δεν είναι Paranoid, δεν είναι Master of Reality, είναι το 13 και παραμένω στον αρχικό ενθουσιασμό που μου είχε προκαλέσει τότε που είχε κυκλοφορήσει. Είναι το πρώτο άλμπουμ από το 1978 με τον Ozzy Osbourne στα lead vocals, ακολουθώντας 2 χρόνια παύσης εργασιών μετά την τελευταία μετενσάρκωση του group ως Heaven and Hell όμως, με τον Ronnie James 2 δηλαδή στα lead vocals, και τελευταίο του group πριν την οριστική διάλυσή του το 2017. Έχει τον κλασικό heavy και doomy Black Sabbath feeling, αλλά είναι πολύ πιο μοντέρνο, με μοντέρνα παραγωγή, με αργόσυρτα 7 λεπτά, 8 λεπτά κομμάτια, αλλά και με εναλλαγές ενδιάμεσα στους ρυθμούς, με έναν Ozzy Osbourne εξαιρετικά όριμο, αλλά και εντάξει, όπως και να το κάνουμε, ελαφρώς κουρασμένη φωνή. Ίσως ό,τι καλύτερο και πιο αξιοπρεπές θα μπορούσαν να κάνουν ως η κατά τα 3/4 αυθεντική Black Sabbath, μιας και δυστυχώς λείπει ο τέταρτος εκ της αρχικής αυθεντικής τετράδας, ο drummer Bill Ward, που στο 13 τον αντικαθιστά επάξια μπορώ να πω ο Brad Wilk, τον Rage Against the Machine. God is Dead με απίθανη μπασογραμμή από τον Geezer Butler, το ατμοσφαιρικό Zeitgeist φέρνει κάπως σε Planet Caravan από το Paranoid. Το Age of Reason είναι ένα φανταστικό κομμάτι, ασύλληπτο κομμάτι, ενώ στο Damaged Soul ξαναπαίζουμε και τα blues. Uriah Heep, Abominog 1982. Μετά από μια πολύ μικρή παύση εργασιών που δεν τη λες ακριβώς και διάλυση, περισσότερο ήταν κάτι σαν έτσι ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών και μια ταυτόχρονη αναγέννηση του group, κατά την οποία αποχώρησε όμως το ιδρυτικό μέλος, ο Ken Hensley, ο εμβληματικός Ken Hensley, πολύ σημαντικό μέλος στην ιστορία του group. Απομακρύνθηκαν ο John Sloman από τα lead vocals, ο Trevor Bolder από τον μπάσο και ο Ian Clark από τα drums. Έχουμε λοιπόν μια εντελώς ανανεωμένη εκδοχή των Uriah Heep με τους Peter Golby πλέον στα lead vocals, τον Bob Daisley στο μπάσο και τον John Sinclair στα πλήκτρα. Την επιστροφή του μόνιμου πίσω από τα drums από το 1972 του Lee Kerslake και εξυπακούεται με μόνιμο μέλος τον κιθαρίστα Mick Box. Το Abominog είναι κατά κάποιο τρόπο η AOR παύλα hard rock παύλα Americanized εκδοχή των Uriah Heep, ένα μείγμα Toto, Ario Speedwagon, Styx, Foreigner, Asia, με τις κατάλληλες δόσεις αγριάδας βέβαια. Too Scared to Run, On the Rebound, Hot Night in a Cold Town, That's the Way That It Is, Hot Persuasion, Think It Over. Swans, My Father Will Guide Me Up a Rope to the Sky του 2010. Οι Swans είναι το προσωπικό όχημα του Michael Gira, του βασιλιά του παράξενου, του Noise και της Λούπας. Μετά από 13 περίπου χρόνια διάλυσης της προηγούμενης έκδοσης του group, λόγω της απογοήτευσης του ίδιου του Gira από τη μουσική βιομηχανία, επέστρεψε το 2010. Αντί για σχόλια θα διαβάσω το αυτοκολλητάκι που ήταν στην έκδοση του CD.
Reactivated and invigorated, not a reunion, cataclysmic, pastoral, monotonal, bone-crushing, melodic, ever-ascending, dissonant, monstrous and joyful. Δεν θα μεταφράσω γιατί οι λέξεις χάνουν το νόημά τους μερικές φορές με τη μετάφραση. You must understand, the touch of your hand makes my pulse. Λοιπόν, ένα άλμπουμ τώρα που δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να χαρακτηριστεί ως comeback album είναι αυτό της Tina Turner, το Private Dancer. Και το λέω γιατί αφού η Tina ξεμπέρδεψε κατά κάποιο τρόπο από τον πρώην σύζυγό της τον Nike, που τελικά αποδείχτηκε ότι την κακοποιούσε, αφού έκανε κάποια άλμπουμς μέσα στη δεκαετία του 70 κυρίως με διασκευές, επανήλθε στο προσκήνιο το 1984 με αυτό εδώ το άλμπουμ, μέσα από το οποίο βγήκε η τεράστια επιτυχία το What's Love Got To Do With It, που αν θυμάμαι καλά πρέπει να έχει ανέβει και στο νούμερο 1 των singles. Έγινε μία από τις μεγαλύτερες εμπορικές επιτυχίες της εποχής της και το Private Dancer, το άλμπουμ, είχε πουλήσει πάνω από 12 εκατομμύρια αντίτυπα στο πιστόφυλλο βέβαια και οι ποδάρες της Τίνα. Και εκτός αυτού του καταπληκτικού κομματιού του What's Love Got To Do With It, εδώ μέσα υπάρχουν και άλλα φανταστικά κομμάτια όπως το ομώνυμο, το Private Dancer, που το έχει γράψει ο τεράστιος Mark Knopfler, το Let's Stay Together, Better Be Good To Me. Έχει και δύο διασκευές, το Help των Beatles και το 1984 του David Bowie. Dire Straits, On Every Street, 1991, 6 ολόκληρα χρόνια μετά το πολυπλατινένιο Brothers in Arms και μετά από 2 χρόνια πλήρους απραξίας, οι Dire Straits επανασυνδέθηκαν για να ηχογραφήσουν το On Every Street και αμέσως μετά να διαλυθούν οριστικά. Το On Every Street είναι και το μεγαλύτερο σε διάρκεια άλμπουμ των Dire Straits. Colin Elvis, The Bug, Heavy Fuel, το ομώνυμο το On Every Street μου θυμίζει πολύ έντονα το Where Do You Think You're Going από το Communique, ένα κομμάτι που ξεκινάει αργά έτσι για να τα χώσει αρκετά στη συνέχεια. Πολύ όμορφα και τα Fade to Black, You and Your Friend και Planet of New Orleans, τα οποία είναι βουτυγμένα στη jazz και τα blues. Vantergraaf Generator, Present 2005, πρώτο στούντιο άλμπουμ 28 ολόκληρα χρόνια μετά το The Quiet Zone, The Pleasure Dome, με την κλασική όμως τετράδα ξανά μετά το World Record από το 1976, το μόνο διπλό άλμπουμ στον κατάλογο της μπάντας, το οποίο όμως δεν κυκλοφόρησε και ποτέ σε βινίλιο. Το πρώτο συντάκι είναι το κανονικό Present με φανταστικά κομμάτια μέσα, τα Everybody Emperor, Boleas Panic, ένα εκπληκτικό instrumental κομμάτι, το Natter Alert και το Abandon Ship που είναι και το πιο αγαπημένο μου του άλμπουμ. Το δεύτερο συντάκι απαρτίζεται από instrumental αυτοσχεδιαστικά κομμάτια που ηχογράφησε η μπάντα στο στούντιο. Είναι μία μίξη free jazz, experimental, improvised μουσικής, οπότε καταλαβαίνεις ότι σε αρκετά σημεία χάνεται η μπάλα. Είναι μια πολύ καλή μουσική υπόκριση όταν σε αυτό που κάνεις θέλεις να υπάρχει μία ένταση. Vantergraaf Generator, God Bluff, 1975, πρώτο άλμπουμ της δεύτερης περίοδου του group μετά από μια παύση εργασιών περίπου 2 ετών. Κυκλοφόρησε 4 χρόνια μετά το εκπληκτικό Bone Hearts με 4 τραγούδια μέσα, με μέσο όρο διάρκειας γύρω στα 9 με 9,5 λεπτά, όλα κλασικά πλέον Vantergraaf Generator τραγούδια. Η τετράδα παρά την διακοπή παραμένει σε εξαιρετική φόρμα. Τα πνευστά που παίζει ο Jackson είναι πλέον πιο ρυθμικά και λειτουργούν καλύτερα και ως προς τα solo, παρά χρησιμοποιούνται ως κάτι απόκοσμο, κάτι που γινόταν στα προηγούμενα albums. Το drumming του Guy Evans είναι συγκλονιστικό και ο Peter Hamill βέβαια όπως πάντα μοναδικός ως ερμηνευτής. The Undercover Man, Scorched Earth, Arrow,
εξαιρετικά heavy fusion κομμάτια. Το The Sleepwalkers όμως, το τελευταίο κομμάτι, είναι και το πιο αγαπημένο μου από το δίσκο, και μάλιστα η Latin Jazz αλλαγή που συντελείται στο τρίτο του λεπτό είναι ένα από τα πιο απίθανα progressive γυρίσματα που έχω ακούσει ποτέ σε rock τραγούδι. Λοιπόν, στις αρχές της δεκαετίας του 80 ο Robert Fripp είχε δημιουργήσει ένα νέο group με το όνομα Discipline. Λίγο πριν την κυκλοφορία όμως του άλμπουμ, του πρώτου τους άλμπουμ, αποφάσισε να μετονομάσει το group σε King Crimson. Προφανέστατα από προτροπή της δισκογραφικής εταιρείας για τους γνωστούς μαρκετίστικους λόγους. Άρα νέο άλμπουμ για τους King Crimson 7 χρόνια μετά το εκπληκτικό Red. Discipline λοιπόν, και εκτός του Robert Fripp το μόνο μέλος που είχε παραμείνει από το προηγούμενο σχήμα ήταν ο drummer Bill Bruford, και συν τους Tony Levin στο μπάσο και Adrian Belew σε lead vocals και δεύτερη κιθάρα να συμπληρώνουν το κουαρτέτο. Στο Discipline οι νέοι King Crimson παραμένουν progressive, έγιναν πιο ρυθμικοί και κάπως πιο χορευτικοί θα μπορούσα να πω. Πρόσθεσαν λούπες και άφρο στοιχεία που μάλλον θα ήταν και η ιδέα του Adrian Belew, που λίγους μήνες πιο πριν είχε αποδεσμευτεί από τους Talking Heads. Επίσης έγιναν και πιο ηλεκτρονικοί και όλα αυτά με μια πιο 80s διάθεση. Elephant Talk, ο Δίστο μας τα έχετε πρίξει με τη φλιαρία σας και τις υπερβολές σας. Το ατμοσφαιρικό Mate Kudesai, τα ρυθμικότατα Frame by Frame και Thela Who Ginget, πολύ ιδιαίτερα τα Indiscipline και The Sheltering Sky. Roxy Music Manifesto του 1979, μετά το Siren θα ακολουθήσουν γύρω στα 2,5 χρόνια παύσης εργασιών. Το στυλ της μουσικής που παίζουν πλέον η Roxy Music έχει αλλάξει λίγο προς το πιο έτσι pop dance. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε στο φόρτε της disco μουσικής, οπότε και το group έχει προσαρμόσει στις μουσικές του τις προσταγές της εποχής. Λατρεύω Ain't That So και Spin Me Round, το πρώτο και το τελευταίο κομμάτι της δεύτερης πλευράς. Τα singles του album Trust, Angel Eyes και Dance Away είναι απολαυστικότατα. Το super χορευτικό Cry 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 αλλά και το funky soul My Little Girl είναι συγκλονιστικό. Yes, 90-125-1983. Γνωρίζω πολύ καλά ότι αυτό δεν είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα του τι σημαίνει Yes. Γνωρίζω ότι ουσιαστικά πρόκειται για ένα άλλο group, μουσικά μιλώντας πάντα, σε σχέση με τους progressive rock γίγαντες Yes της δεκαετίας του 70. Επίσης γνωρίζω πολύ καλά ότι από αυτό το άλμπουμ συντελείται μια πολύ σημαντική αλλαγή στον ήχο του group, και ότι αυτή είναι η hard rock παύλα AOR εκδοχή των Yes, κυρίως λόγω του ότι ο κύριος υπεύθυνος για όλα τα προηγούμενα ήταν ο κιθαρίστας και τραγουδιστής, Αμερικάνος κιθαρίστας και τραγουδιστής Trevor Rabin, γύρω από τον οποίο κινήθηκαν οι καινούργοι Yes. Όλα αυτά βέβαια τα γνωρίζω πάρα πολύ καλά, όμως εγώ όταν ήμουν 15 χρονών το πρώτο άλμπουμ των Yes που άκουσα ήταν το 90-125, και από τότε και μετά ήταν που άρχισα να εμβαθύνω στο progressive rock μεγαλείο τους. Από τότε και μετά ήταν που άρχισα και έπαιρνα, γύριζα προς τα πίσω και πήρα και τα Close to the Edge, Fragile, Relayer, Tales from Topographic Oceans και όλα τους τα αριστουργήματα της δεκαετίας του 70. Όμως και αυτό το άλμπουμ για μένα είναι εξίσου εκπληκτικό. Owner of a Lonely Heart, φανταστικό κομμάτι και mega hit της εποχής, νούμερο 1 στην Αμερική. Hold On και Leave It, δύο πολύ ιδιαίτερα follow-up singles. It Can Happen και Our Song, δύο καταπληκτικά deep cuts στο instrumental cinema, ένα πραγματικό κινηματογραφικό rock ντοκουμέντο, ενώ τα Changes και Hearts, τα κομμάτια που κλείνουν πρώτη και δεύτερη πλευρά αντίστοιχα, πραγματικά σφίζουν από συνέστηση.
Verve στο τέταρτο τους άλμπουμ που ονομάζεται Fourth του 2008. Λοιπόν, η Verve ήταν ένα group της Britpop από το Wigan της ευρύτερης περιοχής του Manchester. Είχαν κάνει τεράστια επιτυχία το 1997 με το άλμπουμ Urban Hymns και το single Bittersweet Symphony. Το group διαλύθηκε το 2000 για να επανασυνδεθεί προς το τέλος του 2007 και το 2008 έδωσαν τον τέταρτο τους δίσκο, κάτι που είναι και ξεκάθαρο βέβαια από τον τίτλο του, το Fourth, ένα μείγμα νεο-psychedelia, alternative rock, space rock, shoegaze, ένα άλμπουμ με εξαιρετικά κομμάτια μέσα όπως τα Sit and Wonder, Love is Noise, Rather Be, Judas, Valium Skies, που παρότι είναι και τεράστιο σε διάρκεια και παρότι κατά τη διάρκεια του γίνεται και λίγο υπνοτικό, το έχω απολαύσει πάρα πολλές φορές. The Verve ξανά, Urban Hymns του 1997, μίλησαμε γι' αυτό και λίγο πιο πριν. Δυστυχώς η Verve ήταν ένα συγκρότημα που τα μέλη του βίωσαν πολλούς τσακωμούς και εντάσεις μεταξύ τους. Πριν διαλυθούν για δεύτερη φορά το 2000 είχαν προλάβει και ξαναχάλασαν τις καρδιές τους στις αρχές του 1996, όχι για πολύ όμως, περίπου για 6 μηνάκια. Αποτέλεσμα αυτών των διαφωνιών η αποχώρηση του μπασίστα Nick McCabe και τη θέση του για τα επόμενα 3 χρόνια θα πάρει ο Simon Tonk. Το άλμπουμ που προέκυψε αμέσως μετά ήταν το Urban Hymns, το οποίο είχε λάβει διθυραμβικές κριτικές από το σύνολο του μουσικού τύπου. Bittersweet Symphony φυσικά, τεράστιο hit της εποχής, το είχαν γράψει μάλιστα για τους Verve, Jagger και Richards. Επίσης εδώ μέσα υπάρχουν και τα super hits Sonnet, The Drugs Don't Work και Lucky Man. Bruce Springsteen and the E Street Band, The Rising του 2002. Βέβαια το αφεντικό δεν σταμάτησε ποτέ να δισκογραφεί, όμως μετά το Tunnel of Love του 1987 είχε διαλύσει την E Street Band και ύστερα από ένα διάλειμμα 15 περίπου χρόνων την στρατολογεί ξανά για τις ανάγκες του The Rising, το οποίο είναι ένα θυμωμένο άλμπουμ βασισμένο σε πολύ μεγάλο βαθμό στις σκέψεις του Bruce μετά τις επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου του 2001 στους δίδυμους πύργους και στο Πεντάγωνο. Επικεντρώνεται κυρίως σε θέματα ανθρωπίνων σχέσεων, υπαρξιακής κρίσης και κοινωνικής ανάκαμψης, η μοναχικότητα, η κατάθλιψη, η απελπισία, η οργή αλλά και η ελπίδα αναδύονται από τους στίχους των κομματιών του The Rising, το οποίο βρήθη από εκπληκτικά κομμάτια, Lonesome Day, Waiting on a Sunny Day, The Nothing Man. Santana, Supernatural, 1999, μετά από κάποια σχετικά αρκετά καλά άλμπουμ στις αρχές της δεκαετίας του 90, αλλά μη γνωρίζοντας την παραμικρή εμπορική επιτυχία, ο Κάρλος και το συγκρότημά του βρέθηκαν χωρίς συμβόλαιο με δισκογραφική εταιρεία, οπότε σε αναζήτηση στέγης για ό,τι θα ακολουθούσε είχε κηρύξει πάυση εργασιών για το συγκρότημα για μία περίπου 7 ετία. Αυτό που ακολούθησε βέβαια ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Η βετεράνη Σαντάνα εκείνη την εποχή ίσως το τελευταίο πράγμα που περίμεναν να δουν και να γίνουν ήταν pop stars και να μονοπολίζουν τα charts των επιτυχιών. Ακριβώς αυτό όμως συνέβη και το Supernatural πούλησε περισσότερα από 30 εκατομμύρια αντίτυπα παγκοσμίως, έμεινε για 12 εβδομάδες στο νούμερο 1 των album charts του Billboard, καθώς επίσης και τα singles Smooth και Maria έμειναν και αυτά στα αντίστοιχα singles charts στο νούμερο 1 για πολλές εβδομάδες. Καθαρά μουσικά τώρα, το Supernatural είναι ένα οργιαστικό Latin rock party με πλήθος εκλεκτών καλεσμένων από τον Eric Clapton και την Lauryn Hill έως τον Dave Matthews και τον Eagle Eye Cherry. Εκτός από τα προαναφερθέντα super hits, εδώ μέσα υπάρχουν και τα Africa Bamba, Migra, Corazón Espinado και είναι ένα απίστευτα χορταστικό άλμπουμ, τεράστιο σε διάρκεια που είτε το πιστεύεις είτε όχι δεν
κάνει κοιλιά σε κανένα του σημείο και με αποκορύφωμα το τελευταίο του κομμάτι, το σχεδόν 12 λεπτό ντουέτο τον Σαντάνα με τον τεράστιο Eric Clapton στο The Calling, ένα καταπληκτικό bluesy κομμάτι. The Dream Syndicate, How Did I Find Myself Here, του 2017, ορμόμενοι από την λεγόμενη Paisley Underground σκηνή του Los Angeles της Καλιφόρνια, έχοντας κυκλοφορήσει 4 εξαιρετικά άλμπουμ στη δεκαετία, την περίοδο 1981-89, 29 ολόκληρα χρόνια μετά το Ghost Stories του 1988 και 23 μετά την πρώτη τους διάλυση, οι Dream Syndicate επανενώθηκαν για να μείνουν πλέον για τα καλά ξανά στο μουσικό προσκήνιο. Καθοδηγούμενοι από τον πολύ χαμηλών τόνων καταπληκτικό τραγουδοποιό Stevie Wynn, ο οποίος στο ενδιάμεσο έκανε τουλάχιστον άλλα 20 studio albums είτε προσωπικά είτε σε συνεργασία με άλλους μουσικούς. Η μόνη αλλαγή στη σύνθεση του group είναι ο κιθαρίστας Jason Victor στη θέση του Paul Cutler, καθώς οι τρεις από την προηγούμενη βερσιόν του group έχουν παραμείνει σταθεροί, Stevie Wynn σε φωνή και κιθάρα, Mark Walton στο μπάσο και ο Dennis Duck στα drums. Επίσης δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι άμα δεν σε θέλει, πραγματικά δεν σε θέλει. Δεν θα ξεχάσω ότι την τελευταία φορά που μας είχαν επισκεφτεί για μία και μοναδική συναυλία στις 28 Οκτωβρίου του 2019 στο Fuzz Club, και ενώ είχα βγάλει εισιτήριο και περίμενα πώς και πώς για να τους δω, εκείνη την ημέρα έκανα έναν τέτοιο πυρετό που κόντεψε να φτάσει 40 αν θυμάμαι καλά, που όπως ήταν φυσικό δεν κατάφερα να πάω στη συναυλία και έμεινα σπιτάκι μου. Anyway, Dream Syndicate είναι ένα συγκρότημα που δεν γνώρισε ποτέ την παραμικρή εμπορική επιτυχία, αλλά χάρη στην απαράμιλη λατρεία για την τέχνη τους συνεχίζουν και μας χαρίζουν ακόμη και τώρα εξαιρετικά albums, με τελευταίο το The Universe Inside, μέσα από το οποίο αγγίζουν μάλιστα και την psychedelic rock. Το How Did I Find Myself Here είναι απίστευτα στιβαρό, δυνατό, σοβαρό, ειλικρινές, πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ με μια alternative rock ανακατεμένη με ψυχεδέλεια, το οποίο καταλήγει στο απόλυτο συγκλονιστικό ομότιτλο 11 λεπτό κομμάτι, ένα ύμνος για μας που ώρες δεν μας χωράει ο τόπος και που αναφωνούμε μέσα μας πιο πολύ πώς βρέθηκα εδώ. Από καμία λίστα τελικά δεν είναι γραφτό να λείπουν οι λατρεμένοι μου Tindersticks με το The Hungry Show του 2008. Μετά το Waiting for the Moon του 2003 προέκυψε έντονη ασυμφωνία μεταξύ των μελών ως προς το ποια πορεία θα ακολουθήσουν και το group διαλύθηκε για μια πενταετία. Στο ενδιάμεσο ο αρχηγός κυκλοφόρησε 2 solo albums και όταν ήρθε η ώρα για επανένωση, οι Hinchliffe, Colwell και Macaulay αποχώρησαν για να ενταχθούν στο group ο Dan McKenna στο μπάσο και ο Thomas Bellum στα drums. Παρόλες τις ανακατατάξεις όμως, το The Hungry Show είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ και βρίσκει τους νέους Tindersticks σε εξαιρετική φόρμα. Το πιο γλυκό rock and roll μουρμουριτό επέστρεψε αμήλικτο, η φωνή του αρχηγού σε πολύ μεγάλη φόρμα, αδράχνουν τα βιολιά και τα πιάνο τους, από εδώ οι εξοχές, από εκεί τα χρωματιστά τοπία, πετάνε και μια ρούμπα ενδιάμεσα, ένα slow rock παρακάτω, οι ενορχιστρώσεις όλες περίτεχνες και ενδιάμεσα και κάποια τα κλασικά νοχελικά instrumental περάσματα. Όλα τα τραγούδια που βρίσκονται προς το τέλος του άλμπουμ πραγματικά μου βγάζουν απίστευτα συναισθήματα ανακούφισης και λύτρωσης, κάτι σαν μια ψυχική κάθαρση θα το έλεγα. Highlights του άλμπουμ, το Yesterdays and Todays, το single του άλμπουμ, το The Other Side of the World και βέβαια όλα τα κομμάτια από το Mother Dear και μέχρι το τέλος. Λοιπόν, το γιατί θεωρώ το Perfect Strangers ένα συγκλονιστικό άλμπουμ το έχω κάνει ήδη και το περιγράφω
στο βίντεο που έχω κάνει αποκλειστικά γι' αυτό και το link του οποίου βρίσκεται αυτή τη στιγμή πάνω δεξιά στην οθόνη που κοιτάς, και οπότε λέω να μην το επαναλάβω και σε αυτό εδώ το βίντεο. Σε παραπέμπω λοιπόν στο link και θα το βάλω και σαν link και στο τέλος του βίντεο, οπότε μπορείς να δεις εκεί το τι συναισθήματα μου γέννησε αυτό το άλμπουμ που κυκλοφόρησε το 1984 από την θρυλική Mark II. Αυτά ήταν κατά τη γνώμη μου κάποια από τα comeback albums που έχουν πέσει στην αντίληψή μου και που μου αρέσουν πάρα πολύ. Προφανώς θα υπάρχουν και άλλα comeback albums συγκροτημάτων που ξανασυνδέθηκαν μετά από κάμποσο χρονικό διάστημα. Τώρα θα μου πεις γιατί σου μόστραρα εδώ πέρα το The Endless River των Pink Floyd. Πραγματικά ήταν ένα comeback album που το περίμενα πάρα πολύ, με πολύ μεγάλη λαχτάρα, αλλά δυστυχώς ακόμη και τώρα, κοντά 10 χρόνια μετά την κυκλοφορία του, δεν έχω καταφέρει να το προσεγγίσω, ή τουλάχιστον αυτό δεν έχει καταφέρει να με προσεγγίσει. Αυτά.